Τι θα συνέβαινε εκεί που δεν έπιανε το σήμα, που κανείς δεν μιλούσε αγγλικά? Τι θα έκανα αν συνέβαινε κάτι πιο σοβαρό? Μαρία, έχουμε καιρό να τα πούμε. Άσε που μετά από τόσο καιρό έμαθα ότι δεν έχεις και το καπέλο σου πια. Ναι, η αλήθεια είναι ότι το καπέλο ILS έπεσε ηρωικά σε ένα τρενάκι διασχίζοντας τη ζούγκλα στην Αργεντινή προς τους καταράκτες του Ιγκουασού. Και ξέρεις, σκέφτηκα εκείνη τη στιγμή, Έλλη μου, ότι εντάξει, έχασα ένα καπέλο, αλλά τι θα συνέβαινε εκεί που δεν έπιανε το σήμα, που κανείς δεν μιλούσε αγγλικά, που ήμασταν στη μέση του πουθενά? Τι θα έκανα αν συνέβαινε κάτι πιο σοβαρό? Έχουμε ενημερώσει τον κόσμο για τις καλύψεις μιας ταξιδιωτικής ασφάλισης? Πόσο σημαντικό είναι, Μαρία, να έχουμε κάλυψη ταξιδιωτικής ασφάλισης πέραν αυτών των καλύψεων που μας προσφέρει η ίδια η εταιρεία μας, η αεροπορική. Όπως, ας πούμε, ιδίως για θέματα υγείας, ένα επίγον περιστατικό, μια νοσηλεία και μάλιστα σε χώρες όπου το κόστος περίθαλψης είναι πάρα πολύ ψηλό. Οπότε μια γραμμή επικοινωνίας έκτακτης ανάγκης και μια κάλυψη για τέτοια περιστατικά είναι πάρα πολύ σημαντική. Δεν είναι ωραίο να αφήνουμε κάτι στην τύχη. Γιατί αν σου τύχει. Μέχρι την άλλη Παρασκευή. Καλή αντάμωση. Και για όσους εσάς σκοπεύετε να ταξιδέψετε σύντομα, Επικοινωνήστε μαζί μας άμεσα.